Καλώς ήρθατε στις μηχανές που άφησαν ιστορία. Husaberg FS X50. Πίσω στο μακρινό 1988 εμφανίστηκε μια σουηδική εταιρεία ονόματι Husaberg. Έως το 2014, όπου και εξαγοράστηκε από την αυστριακή KTM, είχε ένα και μόνο σκοπό: την κατασκευή αγωνιστικών μοτοσυκλετών. Σε αυτό το επεισόδιο θα ασχοληθούμε με ένα από τα μοντέλα της, το οποίο κατάφερε να μείνει στην ιστορία για πάντα ως το πιο ακραίο supermoto παραγωγής παγκοσμίως. Το Husaberg FS 6,5 ήταν μια τρομερή μοτοσυκλέτα χωρίς αμφιβολία. Ήταν το γρηγορότερο και το πιο ελαφρύ 650 μονοκίνητρο της εποχής του και κρατάει αυτόν τον τίτλο ακόμα και σήμερα. Εμφανισιακά, μιλάμε για μια πανέμορφη μοτοσυκλέτα που στα μάτια των πιο σχετικών γεννάει απορίες για την κατασκευή της. Με την πρώτη ματιά, βλέπεις ένα κενό στο σημείο όπου οι κοινές μοτοσυκλέτες της κατηγορίας έχουν το φιλτροκούτι. Η Husaberg χρησιμοποίησε το σκελετό σαν φιλτροκούτι για την εξοικονόμηση βάρους και όγκου. Οι βίδες της μοτοσυκλέτας είχαν απόλυτο μήκος και πολλές από αυτές είχαν τρύπα μέσα τους ξανά για την εξοικονόμηση βάρους. Αυτό το συγκεκριμένο χαρακτηριστικό χρησιμοποιείται μόνο σε ακραίες περιπτώσεις και μόνο για αγωνιστική χρήση κορυφαίου επίπεδου. Ο κινητήρας εμφανισιακά ήταν ξυρισμένος στο επίπεδο που κάποιος αφηρημένος θα μπορούσε να τον μπερδέψει με δίχρονο. Το σασί ήταν από χρωμόλι και δεν περίσσευε και εκεί τίποτα. Ας δούμε μερικά τεχνικά χαρακτηριστικά για να έχουμε μια καλύτερη εικόνα για αυτό το σουηδικό αριστούργημα. Κινητήρας τετράχρονος μονοκίνητρος υγρόψυκτος με 4 βαλβίδες και μονόη κεντροφόρο. 628 κυβικά με διάμετρο εμβόλιο 100 χιλιοστά και διαδρομή στροφάλου 80 με συμπίεση 11,8 προς 1. Αυτό το τέρας απέδιδε 64 άλογα στις 6.300 στροφές και 6,73 κιλά ροπής στις 6%. Η τροφοδοσία γινόταν από ένα καρμπυρατέρ της Keihin τύπου FCR 41 χιλιοστών. Τα κάρτερ φιλοξενούσαν ένα λεξίσφαιρο σασμάν 6 ταχυτήτων και είχε μίζα και μανιβέλα. Πάμε τώρα στο αποτέλεσμα της αιμονής των Σουηδών με το βάρος. Μόλις 112 κιλά στεγνό. Για να σας δώσω μια ιδέα για σύγκριση, ένα motocross 450 κυβικών της εποχής ζύγιζε 100 κιλά περίπου και ένα XT600 155. Το εμπρός αμορτισέρ ήταν της White Power με διαδρομή 275 χιλιοστά. Ο εμπρός δίσκος ήταν 310 χιλιοστά σε συνδυασμό με μια τετραπίστων Dagana. Στο πίσω μέρος έβρισκες ξανά ένα αμορτισέρ της White Power με διαδρομή 288 χιλιοστά χωρίς μοχλικό. Μαντέψτε γιατί. Και ένα δίσκο 220 χιλιοστών. Πατούσε σε ελαστικά 120-70-17 εμπρός και 150-60-17 πίσω. Ο κινητήρας του είχε πολύ ιδιαίτερη σχεδίαση. Όταν ο κινητήρας ήταν κλειστός, έβλεπες τα κάρτερ και την κεφαλή. Ο κύλινδρος δεν ήταν ξεχωριστός όπως στις άλλες μοτοσυκλέτες. Όταν έβλεπες τον κινητήρα λυμμένο, τότε μπορούσες να καταλάβεις τον ακριβή σχεδιασμό των μηχανικών της Husaberg. Τα κάρτερ φιλοξενούσαν ένα αποσπόμενο χιτόνιο για εξοικονόμηση βάρους και όγκου, αλλά και για την εύκολη και φθηνή αντικατάστασή του σε σχέση με τα χιτόνια στους παραδοσιακούς κινήντρους. Όπως καταλαβαίνετε, εδώ μιλάμε για ένα καθαρό αιμοαγωνιστικό κινητήρα με τρομερά απαιτητική συντήρηση και ελάχιστες ώρες λειτουργίας των μηχανικών του μερών. Οδηγικά η μοτοσυκλέτα είχε ό,τι μπορούσε να ζητήσει κανείς. Άπειρο γκάζι, τρομερή ευελιξία, σοκαριστικά φρένα και πάρα πολύ καλά αμορτισέρ. Το Husaberg FS X50 ήταν μια μοτοσυκλέτα έτοιμη για πίστα από το εργοστάσιο, με το παράδοξο ότι είχε αριθμό κυκλοφορίας και φώτα. Στο δρόμο αλλά και στην πίστα ήταν αξιοπρεπέστατη και είχε τον σεβασμό όλων των πραγματικών μηχανόπιων. Άλλη μια μοτοσυκλέτα που ομοιά της δεν θα υπάρξει ποτέ ξανά. Τυχεροί όσοι την είχαν και όσοι την έχουν. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι για τα επόμενα και αφήστε μου ένα σχόλιο για αυτό το θαύμα της σουηδικής μηχανικής.